μπάλα από εκεί, Αργύρι. Πιάστη να. Τώρα θα σε δει αυτός. Πούρα. Όπου μπροστά εμένα. Φώναξε τον πρώτα να σε δει. Πέτατε. Σιγά θα σκοτωθείς. Έλα. Βλέπεις σε σκοτώσει αυτός. Λέει σε σκοτώσει. Τι να με σκοτώσει. Με στα μούτρα σου έρχεται. Έλα, πιες την πάλι. Έλα. Και τις δύο βρε και εσύ. Έλα εδώ, έλα. Περιμένει την μπάλα, έλα, πέταξε την. Πέτα την, εσένα περιμένει. Έλα. Πέτα τη ρε. Ό,τι την πετάξα από δεν κοιτά. Βρε θα την πιάσει, δεν χρειάζεται να σε κοιτά. Ρε αυτός είναι για να εμπόδια. Έλα, έλα. Έλα Έκτορ. Τρέχα, τρέχα. Πάνε στον Αργύρι, τρέχα. Πού είναι ο Αργύρης. Έσκασε ο καμπίνος. Πάμε από εκεί, πάμε. Έλα στη σκιά ρε. Φώναξε τον, πάνε στη σκιά και φώναξε τον να πάει εκεί. Έλα Έκτορ, πάμε. Έλα. Άστη. Φέρτη. Φέρτη. Δεν σε ακούει, άστο. Άστη να. Δεν σε ξέρει ρε, δεν θα την αφήσει. Αργύρι, άστο. Άστο να πάει μόνος του. Πάνε. Πού είναι η μπάλα, πού είναι η μπάλα, πού είναι η μπάλα σου. Έλα. Τι είναι, σε στάθηκες.